Έχουμε εδώ μια άγρια κόντρα με τον Ντέο τον κοκκινογέννη. Ναι. Με το χρέπι του. Και έχουμε και το Στέλιο, τον Τρίπουστα, που φτερνίζεται λίγο, είναι κρυωμένο, παίρνει αντιβίωση. Έλα μαλάκα και στο συμπλέκτη τσάμπα. Κάνε άκρη να τραβήξουμε καλό βίντεο. Δευτέρες το μάζεψε. Τώρα θα έρθουν από πάνω. Ελάτε εδώ, το καλό το θέμα του έχει στρωθεί. Αυτό τα αυτοκίνητα κινδυνεύει πάντως, Έλα πιο μπροστά. Να και το δικό μου το τουμπάνο. Κάνε λίγο μπροστά ρε εσύ, μη σε μαζέψουν οι στρόφοι που θα μπουν τώρα καυλωμένοι. Ωραίος. Μπράβο μαλάκες, θα γίνετε στα μπος. Όπα, δήλωση θέλω. Το τι τρέχει να φύγει. Το άγριο ΜΚ2B του κόκκινο μάτι. Εσύ και ο Ράικονεν μαλάκα. Εδώ, αυτός δεν αναστήλεται, να του πω. Ένα αμάξι δεν έχει αυτοκόλλητο που το κλαμπ και δεν με αρέσει αυτό. Ναι, εγώ θα μου κολλήσω άλλη Μαρία γιατί σε κόλλησε. Ο Τέο καυλωμένος. Ναι μαλάκα, πες εσύ μεγαστάς. Βλέπω δύο GT στημένα και ένα T-Jet. Δανάη GT, Στέλιος. Και πώς είναι το πεις το άλλο? Μιχάλης. Μπροστά ο Στέλιος, η Δανάη δεν ανοίγει. Μαλάκα, 180 άλογα είναι. Πολύ... Το έχουμε κάνει πίσω το Ολυμπιακό χωριό. Και όλα αυτά γίνονται μετά από πουντοσυνάντηση και κοπή βασιλόπιτας. Δεν θα μου δώσει δύο λάστιχα για 10 λεπτά. Να σου πω για το λάστιχο σου είναι λίγο ξεφουσκωμένο. Να ο Χάρος των 5 πύρων. Τι είναι, τι είναι. Αφού μαλάκα γλυφτράει, πού δεν ξεκινήσω. Εντάξει. Εγώ του το είπα, μου λέει τι απλά.